Για να επιστρέψει τα DVD που έχει νοικιασμένα, θα πρέπει να βγάλει καινούρια κάρτα. Άρα ξέρουμε από πριν ότι θα πάει σε μέρα και ώρα που θα υπάρχει εκεί κάποιος υπάλληλος. Σε αυτό το διάστημα, επομένως, θα κάνουμε stake out. Τι είναι αυτό? Stake out. Αυτό που είναι δύο αστυνομικοί μέσα στο αυτοκίνητο, με καφέ και ντόνατς και παρακολουθούν κάποιον ύποπτο. Καλά, αμερικάνικες αστυνομικές ταινίες δεν βλέπετε? Εσύ τι κάνεις μάλλον τόση ώρα και δεν μιλάς? Τι πακαλώ, θα τα αντέξω. Δεν πεθαίνω έτσι απλά, θα παλέψω. Κι αν νικήσεις, κι άμα χάσω, μη φοβάσαι, θα το ξεπεράσω. Σ' άλλο επίπεδο είμαι σε τα κούνια ψηλά. Δεν μπορείς να με φτάσεις, δεν μπορείς να με πιάσεις. Σ' άλλο επίπεδο είμαι και εσύ πιο χαμηλά. Δεν μπορείς να με φτάσεις, πιο καλά να ξεχάσεις. Σ' άλλο επίπεδο είμαι σε τα κούνια ψηλά. Άνοιξε πέτρα για να μπω. Κάνω τον άντρα που αγαπώ. Γαμπρέ! Έλα να σε φιλήσω. Όχι, that's enough. Ανέχτηκα. Σιγά, κόβετε το σεξ. What are you guys still doing in bed? It's the middle of the afternoon. Σήμερα πώς γίνεται. Σ' ωραίο περιβολή, σ' ωραίο περιβολή, σ' ωραίο περιβολή, σ' ωραίο περιβολή. Keep your eyes open, σου λέει, πήγες και καρφώθηκες. Γιαγιάκα μου! Καλή μου γιαγιάκα! Ένα σπίτι καίγεται, πήρε η ζωή μου φωτιά. Μου παντώ, το χαρίζω σε σένα. Ζήλια μου, με σένα η καρδιά μου είναι ζωντανή. Στο κελί 33 νύχαν στο κορίδαλο. Everyone knows it's in Camelot.